Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, δεύτερο ημίωρο της εκπομπής. Όπως σας είχαμε προαναγγείλει, μένουμε στο ζήτημα των στεγαστικών δανείων με ελβετικό φράγκο, τη νέα ρύθμιση που σκοπεύει να φέρει η κυβέρνηση. Είπαμε Δεκέμβριο πάει στην Βουλή προς ψήφιση, αλλά το κουβεντιάζαμε ότι έχει πέσει στο τραπέζι ως πληροφορίες για το τι θα περιλαμβάνει προκειμένου να συλλέξει και αντιδράσεις η κυβέρνηση και από την πλευρά των τραπεζών και από την πλευρά των δανειοληπτών, οι οποίοι όμως ούτως ή άλλως περιμένουν μια δικαστική απόφαση. Οπότε ό,τι και να έλεγε αυτή τη στιγμή η ρύθμιση, προφανώς έχουν λόγους να περιμένουν και έχουν λόγους να περιμένουν για κάτι ακόμα πιο ευνοϊκό από αυτό που μπορεί να προβλέπει η ρύθμιση. Η κυρία Δέσποινα Σωνιάδου, η πρόεδρος του Συλλόγου Δανειοληπτών Ελβετικού Φράγκου, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κύριε Λαβράνη, σε εσάς και τους ακροατές σας, και να ευχαριστήσω για το κάλεσμα. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Πάμε να δούμε για τι πράγμα ακριβώς έχετε προσφύγει και τι περιμένετε από την δικαιοσύνη. Ακούστε, κύριε Λαβράνη, το θέμα των συγκεκριμένων δανείων σε όλη την Ευρώπη, όπως και εδώ, έχει επιληθεί δικαστικά σε συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Αυτό κάναμε κι εμείς ως σωματείο. Από το φθινόπωρο του 2015 έχουν κατατεθεί 4 συλλογικά δικόγραφα, τα οποία πλέον έχουν φτάσει στον Άριο Πάγο. Βεβαίως το ένα εξ αυτών ήδη έχει εξεταστεί. Εξετάστηκε τον Ιανουάριο του 20, 1,5 χρόνο μετά απερίφθη το δικόγραφο και δεν έστειλαν το προδικαστικό ερώτημα όπως ζητήσαμε να κάνει, όπως έκαναν όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Να πάει στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέτε. Ναι, αυτό το θέμα επιλύθηκε σε συνεργασία με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Επομένως το θέμα παραμένει ερμηνευτικά ανοιχτό ακόμα. 5 Δεκεμβρίου εξετάζονται άλλα 3 συλλογικά δικόγραφα των άλλων 3 τραπεζών. Οπότε το δικαστήριο, ο Άριος Πάγος, είναι αυτός που θα κρίνει καταχρηστική και άκυρη τη ρήτρα της ισοτιμίας. Και μάλιστα, όπως σας είπα, και σε όλη την Ευρώπη, με την συνεργασία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, το προϊόν αυτό το τραπεζικό προϊόν, αφού κηρύχθηκε άκυρη και καταχρηστική ρήτρα, πλέον αυτά τα δάνεια σε κάποιες χώρες ακυρώνεται η σύμβαση και καλείται ο δανειολήπτης να αποπληρώσει το αρχικό κεφάλαιο. Σε άλλες χώρες που έχει κηρυχθεί άκυρη και καταχρηστική, με τι όρους, με ποιες ισοτιμίες και με ποια επιτόκια? Γιατί το πρόβλημα με τα δάνεια σε ελβετικό φράγκο είναι ότι ακριβώς λόγω της ρήτρας άλλαξαν στην πορεία τόσο η ισοτιμία αυτή καθεαυτή, όσο και τα επιτόκια. Στις άλλες χώρες με τι ρύθμιση υιοθετήθηκε ως προς τα επιτόκια? Δεν είναι θέμα ρύθμισης, είναι θέμα απόφασης των εθνικών τους δικαστηρίων. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα. Δηλαδή στην Πολωνία, Σλοβενία και Βουλγαρία, όπου το δικαστήριό τους πλέον ακυρώνει τη σύμβαση, δηλαδή καλείται να πληρώσει ο δανειολήπτης το αρχικό κεφάλαιο που δανείστηκε. Ούτε τον τόκο αυτού του δανείου, αλλά ούτε και την καταχρηστικότητα της ισοτιμίας που δημιουργήθηκε διαχρονικά. Οπότε καταθέτουν τώρα πλέον ατομικά ο κάθε δανειολήπτης, και από τη στιγμή που όλα αυτά τα χρόνια έχει δώσει παραπάνω ποσά, υποχρεούται η τράπεζα να τα επιστρέψει. Σε άλλες χώρες που ακυρώθηκε η ρήτρα, μετατρέπονται αυτά τα δάνεια και λογίζονται με την αρχική ισοτιμία και λογίζονται ως δάνεια ευρώ. Σαν να ήταν ένα δάνειο σε ευρώ. Αυτό ρωτούσα αρχικά, ναι. Το ίδιο εδώ, τα 4 συλλογικά δικόγραφα, αυτά όπου αιτούνται είναι, αφού βγει η καταχρηστικότητα του όρου της ισοτιμίας, να επανυπολογιστούν με την ισοτιμία εκταμίευσης και να αποπληρωθούν με ισοτιμία εκταμίευσης. Θα δούμε πλέον τι θα κάνει ο Άριος Πάγος της Ελλάδος. Γιατί και σε αυτά τα 3 δικόγραφα ζητάμε να προωθήσει προδικαστικό ερώτημα και να το επιλύσει όπως επιλύθηκε σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Και επίσης ζητάτε και αποζημιώσεις. Ακούστε, επειδή στο αρχικό δικόγραφο, στο πρώτο που εξετάστηκε, υπήρξε αυτή η παραβίαση του ενωσιακού δικαίου. Και όταν λέμε παραβίαση, τι εννοούμε?
παραβιάστηκε το 267 άρθρο συνθήκης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο τονίζει αυτή την υποχρέωση που έχουν τα ανώτατα δικαστήρια όταν καταθέτεις προδικαστικό ερώτημα να το προωθήσουν. Επειδή λοιπόν παραβιάστηκε στο συγκεκριμένο δικόγραφο, κατατέθηκε καταγγελία στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ασκήθηκε και αγωγή από τους συμμετέχοντες του συγκεκριμένου δικογράφου. Ασκήθηκε αγωγή κατά του ελληνικού δημοσίου. Στρέφονται κατά του κράτους. Ο λόγος είναι και ζητούν αποζημίωση για ηθική βλάβη. Γιατί υπάρχει νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, όπως και του Δικαστηρίου των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Όταν ένας Ευρωπαίος πολίτης βλάπτεται από απόφαση του ανώτατου δικαστικού του οργάνου, γιατί αυτό παραβίασε το ενωσιακό δίκαιο, έχει όλο το δικαίωμα, έχει το ένδικο αυτό μέσο να στραφεί κατά του κράτους και να ζητήσει αποζημίωση για ηθική βλάβη, γιατί στερήθηκε δίκαιης δίκης. Αυτό έχει κατατεθεί το δικόγραφο, κατατέθηκε τώρα τον Μάιο του 2025. Τώρα σε αναμονή πλέον τι θα πράξει για τα άλλα 3 δικόγραφα, τα οποία εξετάζονται 5 Δεκεμβρίου στον Άριο Πάγο. Και θα δούμε πόσο θα κάνει να βγει η απόφαση από εκεί και μετά. Ακούστε, σίγουρα θέλει κάποιο χρόνο. Όμως, επειδή όλοι οι δανειολήπτες μιλάνε για δίκαιη λύση, η δίκαιη λύση μόνο με μια δικαστική απόφαση θα επέλθει. Γιατί θα κηρύξει άκυρη και καταχρηστική τη ρήτρα. Τώρα, άρα εσείς με αυτά που ακούω λοιπόν δεν έχετε κανένα λόγο να θέλετε να ενταχθείτε σε αυτές τις ρυθμίσεις οι οποίες για την ώρα είναι σε επίπεδο πληροφοριών. Όπως το είπατε, καταρχήν είναι ρυθμίσεις. Εδώ και 1 χρόνο βγήκε η κυβέρνηση. Βεβαίως κάποιοι λένε ότι δεν είναι της κυβέρνησης, είναι των δημοσιογράφων. Μα ένας δημοσιογράφος έχει την πληροφορία του και την έχει από κάπου. Έτσι δεν είναι? Ξέρουμε πώς λειτουργούν οι μηχανισμοί σε αυτές τις καταστάσεις. Τώρα να υπάρχει ένας δημοσιογράφος που να το έχει βγάλει από το μυαλό του, αλλά επειδή έχει γραφτεί σε πάρα πολλά μέσα. Οπότε, επειδή έχει γραφτεί κατά κόρον και για 1 χρόνο τώρα, επομένως από κάπου υπάρχει αυτή η διαρροή. Τέλος πάντων, δεν θα μείνουμε σε αυτό. Προτείνει η κυβέρνηση. Ναι, είναι κάποια ρύθμιση. Τι λέει? Με 2 τρόπους. Τα κόκκινα στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Αυτό που ίσχυε εδώ και καιρό, και όχι μόνο για τα συγκεκριμένα δάνεια, και για τα δάνεια σε ευρώ. Ο δεύτερος τρόπος που προτείνει, εκτός εξοδικαστικού μηχανισμού, θα είναι μια διημερή σχέση, λέει, του δανειολήπτη με την τράπεζα. Σε αυτή τη δεύτερη ρύθμιση θα μπορεί δηλαδή να μπει το ενεργό δάνειο, αυτό που είναι πράσινο να το πούμε, και αυτά που είναι μέχρι τρίμηνη καθυστέρηση. Πώς θα επέλθει, μέχρι 90 λοιπόν, ημέρες, τότε κοκκινίζεις, 90 μέρες. Πέραν των 3 μηνών, τότε θεωρείται κόκκινο ένα δάνειο. Λοιπόν, πώς θα γίνει αυτή η ρύθμιση? Και μιλάμε για τον δεύτερο τρόπο ρύθμισης. Το είπαμε αναλυτικά νωρίτερα, κυρία Σωνιάδου. Αναλυτικά. Τις 4 κατηγορίες με διαφορετικό επιτόκιο και διαφορετική επιδότηση. Πολύ επιγραμματικά. Καταρχήν, όταν δεν θα λάβει υπόψη το τι έδωσε στο παρελθόν μέχρι τώρα, γιατί μιλάμε για μία 20ετία αποπληρωμής αυτών των δανείων, δεν θα λάβει υπόψη τι έδωσε στο παρελθόν, θα ρυθμιστεί το υπόλοιπο του δανείου του. Θα του το μετατρέψει σε ευρώ. Σήμερα η ισοτιμία είναι 1/0,93. Αυτή θα διαμορφωθεί ποσοστιαία κατά 15, 20, 30, 50%. Θα μετατραπεί σε ευρώ. Θα επιβληθούν επιτόκια από 2,3 μέχρι 2,9. Θα τα επιμικρύνει. Βεβαίως ο χρόνος της πενταετίας της επιπρόσθετης θα είναι οικειοθελής. Αν θέλει θα το επιμικρύνει. Δημιουργείται ένα καινούριο δάνειο. Δεχόμενος αυτήν τη ρύθμιση, ο δανειολήπτης αποποιείται κάθε νομίμου δικαιώματός του και βάζει κριτήρια. Το θέμα είναι, δηλαδή, πολύ απλά, αν το υπόλοιπο του δανείου του είναι μικρότερο
από την αξία, τη συνολική αξία της περιουσίας του, δεν θα τύχει κουρέματος. Οπότε, για ποιες κατηγορίες μιλάμε? Δεν συμπεριλαμβάνεται κανένας μέσα. Μάλιστα. Και συν το ότι λέει ότι αν θα δηλωθεί αδυναμία... Είναι όλη η περιουσία του ή η αντικειμενική αξία του συγκεκριμένου ακινήτου? Για όλη συνολική αξία, όχι μόνο το υποθηκευμένο. Μάλιστα. Γιατί και στον εξοδικαστικό που μπαίνει ο κόκκινος δανειολήπτης δεν βάζει μόνο το υποθηκευμένο. Ναι. Ζητάει ο μηχανισμός να μπει και το εισόδημά του, όπως και εδώ. Βάζει στις κατηγορίες εισόδημα. Ναι. Και θα μπει και η συνολική αξία της περιουσίας του. Οπότε για ποια ρύθμιση μιλάμε? Όλα αυτά ξαναλέμε ότι είναι σε επίπεδο πληροφοριών. Θα πρέπει να δούμε αν θα είναι ακριβώς αυτή η ρύθμιση η οποία θα έλθει. Οι πληροφορίες πάλι λένε αρχές Δεκεμβρίου, προκειμένου να δούμε αν όντως θα είναι δελεαστική για τους ανθρώπους οι οποίοι, ξαναλέμε, περιμένουν και την δικαστική απόφαση. Κύριε Λαβράνε, ναι. Αν δεν είναι ευνοϊκή η απόφαση του Αριού Πάγου, έχετε άλλους τρόπους νομικούς να... Ο ίδιος τρόπος που ακολουθήθηκε και στο πρώτο δικόγραφο. 3 καταγγελίες και 3 καταθέσεις αγωγών κατά του ελληνικού δημοσίου. Θα κληθεί δηλαδή το ελληνικό δημόσιο να πληρώνει τη ζημία όταν ένα κρατικό όργανο, και αναφέρομαι στον Άριο Πάγο, δεν θέλει να συνεργαστεί με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και δεν κάνει σωστά τη δουλειά του. Μάλιστα. Σε όλη την Ευρώπη, όπως είπα, έχει επιληθεί δικαστικά. Δεν υπήρξε πουθενά νομοθετική ρύθμιση από καμία κυβέρνηση. Τα δικαστήριά τους το έχουν επιλύσει. Σαφές. Αναμένουμε λοιπόν, αναμένουμε και τα δύο μέτωπα, να δούμε τι θα μας προκύψει από αυτά και θα έχουμε την ευκαιρία σε επόμενο χρόνο να τα ξαναπούμε, κυρία Σωνιάδου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία. Εγώ ευχαριστώ για το κάλεσμα. Καλή συνέχεια. Μέρα. Καλημέρα. Αθήνα 984, στους 98 και 3, ο σταθμός της πόλης μας.